Στα χέρια μου κρατώ την πιο μεγάλη ελιά στην Ελλάδα, την δολιανίτικη γαϊδροελιά, η οποία είναι Αύγουστος μήνας και θέλω να δείτε πόσο μεγάλες είναι. Αύγουστο μήνα. Και να φανταστείτε, αν μπορείτε, τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο που εμείς θα τις μαζέψουμε, πόσες θα γίνουν. Αυτές εδώ οι ελιές θα μεγαλώσουν, θα γίνουν διπλάσιες από ό,τι τις βλέπετε. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν έχετε και εσείς αυτή την εποχή τόσο μεγάλες ελιές. Προσωπικά πιστεύω ότι δεν έχετε, γιατί δεν υπάρχουν πουθενά άλλου στην Ελλάδα τόσο μεγάλες ελιές, γι' αυτό το τονίζω. Και να μας ακολουθήσετε σε αυτό το ταξίδι που σας έχουμε πάρει από την αρχή της ανθοφορίας σε αυτό το ταξίδι μέχρι τέλους που θα τις μαζέψουμε, θα τις διαλογίσουμε και μετά θα τις βάλουμε στα βαρέλια. Ακολουθήστε μας, κάντε μας και ένα like και σας χαιρετώ από Δολιανά Αρκαδίας.